Γεια σας παιδιά. Σε ένα καινούριο βίντεο θα παίξω πάλι με τον φίλο μου, γιατί το άλλο βίντεο έφτασε 5 likes και θα παίξουμε Battle Royale Ranked ένα γύρο. Έτσι, αφού πάμε να ξεκινήσουμε και θα πάμε στο Mill, γιατί στο Mill έχει πάντα αυτό το κλειδί με τα καλά όπλα. Έτσι, αφού τώρα θα μπούμε στο παιχνίδι. Παιδιά, περιμένετε γιατί θα ξεκινήσει. Οκ, παιδιά, τώρα μπαίνουμε. Απλώς θα έκανα λίγο pause γιατί πήγε πολλή ώρα να μπούμε. Και τώρα θα μπούμε να παίξουμε. Μπορεί να παίξουμε με... Τελικά... Οκ, ευχαριστώ τόσο πολύ για 61 εγγραφές και για 5 likes στο άλλο βίντεο. Για αυτό το βίντεο να φτάσει 6 likes, να κάνω και ένα άλλο βίντεο που παίζω με τον φίλο μου. Και ξεκινάει. Όπως βλέπετε έχω αυτό το skin εγώ, με αυτή την ασπίδα. Να τους ο φίλος μου. Οκ, παιδιά, θα το πάει ο φίλος μου γιατί πάει στο Mill, που στο Mill είναι πολύ καλό. Να το Mill, εδώ που θα πάμε, το έβαλε ο φίλος μου. Θα πάμε εδώ στο Mill, γιατί εδώ το Mill είναι πολύ καλό και σε δίνει πάντα το κλειδί με τα καλά όπλα. Μην ξεχάσετε να πάτε εδώ, πολύ καλό είναι. Όχι, είναι και άτομα εδώ. Όχι. Να το κλειδί. Εδώ είναι. Δηλαδή αυτό το μόβ είναι το κλειδί. Όταν βλέπετε κάτι μόβ πράγμα, κοίτα το άμα είναι το κλειδί. Άμα είναι το κλειδί αυτό που θα πάρουμε τώρα. Αυτό που θα πάρω τώρα. Ναι, πείτε μου άμα αυτό το έχετε. Αυτό είναι το κλειδί με τα καλά όπλα. Έτσι, αφού παιδιά είσαστε έτοιμοι, θα το πάρουμε και θα πάω με το φίλο μου. Φίλε, εδώ. Γρήγορα. Οκ, τρέξε. Όπως βλέπετε παιδιά, τώρα πάμε να ανοίξουμε το κλειδί με τα καλά όπλα. Και εύχομαι να σας αρέσει αυτό το βίντεο. Να το παιδιά, αυτό είναι το κλειδί με τα καλά όπλα. Να τα, κοίτα τι ωραία όπλα έχει. Εγώ λογικά με τον φίλο μου πετάμε τα όπλα. Όμως πρέπει να περιμένουμε ένα λεπτό. Έτσι, αφού εγώ θα βάλω εδώ τοίχο. Όχι. Θα πετάξω τα όπλα μου. Τελικά όχι, θα τα κρατήσω μέχρι να ανοίξει η πόρτα. Παιδιά, τώρα θα πετάξω και εγώ τα όπλα μου. Απλώς τώρα θα ανοίξω όταν ανοίξει. Πόσα δεύτερο, άλλα 20. Όπως είναι έτσι η κάμερα. Παιδιά, συγγνώμη που είναι έτσι λαγκάρι. Τι έγινε? Ρε, ο φίλος μου δεν πάει καλά. Γιατί το έριξε? Μακάρι μπορούσα να το σκοτώσω.
Και παιδιά, έτοιμοι, πάμε! Ναι, εδώ. Α, δεν έχει και τόσο. Κάτσε παιδιά να βάλω λίγο τη φωνή καλύτερα. Okay. I need ammo. Να, like... I need ammo. Όπως βλέπετε παιδιά, εγώ θα το αφήσω το φίλο μου, δεν με νοιάζει έτσι αφού. Άντε γεια. Συγγνώμη που σε παρακάω. Όμως έπρεπε να το κάνω. I have to do it. Ο φίλος μου είναι pro. Έχει πολλά λογικά να νικήσει τότε. Ναι, βλέπετε, κοίτα πως το σκοτώνω. Βλέπετε, δεν θέλει τη βοήθειά μου. He is a pro. Πού είναι ο άλλος? Resources here. I want it, thanks. Όπως βλέπετε τώρα θα οδηγήσω. Head there. Οκ. Θα τον ακολουθήσω παιδιά. Πού είναι ο Νότος? Help me. Με έκανε one shot. Παιδιά, με έκανε one shot. One shot. Όχι, όχι. No, please. Παιδιά, τώρα θα δούμε πώς θα πάει ο φίλος μου. Θα το κάνω και εγώ. Τι είναι αυτό το video? Πού πάει? Μη πας, είναι pro. Κοιτάω το map. Γιατί αγχώνομαι? Θέλω να πάρω victory. Θα παίξουμε και ένα γύρο. 6 likes για το άλλο. Μην ξεχάσετε. Παίρνει τα πράγματα μου, ρε.
Κάτσε, θα κοιτάω στο map. Ναι, να πάει εδώ. Το μόνο καλό safe place. Headshot. Καλά τα παίζει. Μ' αρέσει που κάθεται ο άλλος. Όχι μη... Αυτό είναι, θα είναι πολύ καλό. Έτσι. Triple kill. Έκανε triple kill. Ναι! Θέλω να πάρει αυτό να με σώσει. Κάτσε, μπορεί να μην είναι. Τώρα αυτό θυμάμαι. Όχι, δεν είναι. Αυτό. Ωραία, μπορεί να το κάνει ο φίλος μου. Τι είναι αυτά? Α, ναι, αυτά με τα όπλα. Headshot. Άντε, γεια. Έλα. Μπορεί να με βοηθήσει εδώ. Έχει. Όχι, δεν έχει. Σε αυτό εδώ. Όχι. Αυτός που με σκότωσε είναι. Ναι, αυτός που με σκότωσε είναι. Είναι προ, παιδιά, θα κάνει. Με κάνει one shot αυτός. Όχι. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα θέλετε να δείτε και ένα άλλο βίντεο, μην ξεχάσετε να το κάνετε 6 likes και τα λέμε στο επόμενο. Peace.